Θα δω μέσα στη ψυχή σας. Μισό λεπτό να βάλω τα γυαλιά μου πρώτα. Ωραία! Θέλω να βάλεις ένα φίλο στο μυαλό σου. Όποιο θέλεις εσύ. Έβαλα. Έβαλε. Ωραία. Τώρα θέλω να μου πεις ποιο φίλο έβαλες στο μυαλό σου. Στα καρδιά μου. Ψάξε στην αριστερή του κολότσεπη. Όχι στη δεξιά, στην αριστερή. Εσύ τώρα. Θέλω να σκεφτείς έναν αριθμό. Όποιον θες. Μπορώ και δεκαδικό. Και περιοδικό μη σου πω. Σκέφτομαι. Ωραία. Τώρα θέλω να γυρίσεις από την άλλη και να μας πεις τον αριθμό που σκέφτηκες. 147,13. Ωχ, αδερφέ! Εσύ, κάνε ένα βήμα πίσω. Έχεις βρει το χείρο, θες να με κολλήσεις? Εσύ, ξέχασες το ραντεβού σου σήμερα για να πάει σηματολογικές εξετάσεις. Α, ναι, το ξέχασα. Πρέπει να φύγω. Όχι, δεν χρειάζεται. Τα τριγλικερίδια σου είναι καλά, 143. Με τη χολυστερίνη σου λίγο να κοιτάξεις γιατί έχει ανέβει πολύ στα 349. Εσύ, η γκόμενά σου σαπατά με το Βαγγέλη. Αυτή τη στιγμή είναι μαζί. Τη γάμισα. Μπορείς να μου πεις ποιος είναι? Όχι, δεν θα σου πω ποτέ ποιος είναι ο άγνωστος στρατιώτης. Τρύπησε. Θα σε γάμισα. Τι πήγες και έκανε? Τώρα ήρθε η ώρα να σταματήσω την καρδιά. Μπορείς και εσύ να σταματήσεις λίγο την καρδιά σου? Ποιος σου είπε ότι θα σταματήσω τη δική μου? Το είσατε! Φίλε. Μην ανησυχείς, θα τον επαναφέρω. Τώρα αυτό μου άναψε ο γαμό του Μπουρδόλο. Εσύ, Άντα τον άκο. έλα εδώ. Τι μαλάκας είναι αυτό? Παίρνω τον αναπτήρα μέσα από την τρύπα. Όχι αυτή, την άλλη. Την άλλη. Δοκίμασε να ανάψεις τώρα. Ανάψω το κάνω. Μπράβο! Μαλάκα. Τι έκανες φιλαράκο? Μανταλούς του μαλακής, τι είναι αυτό? Φιλαράκο με έφτιαξε, πω ήταν και χαλασμένος Τι αναπτήρας. έπαθες, φίλε? Δεν γίνεται έτσι. Ελάτε εδώ και οι δύο, να σας δείξω πώς θα τον επαναφέρουμε. Για πες μου. Τι έπαθατε? Αγγίξτε με. Να μου δώσετε την ενέργειά σας. Πείτε μαζί μου, δούλεψε. 1, 2, 3. Δούλεψε! Δούλεψε! Όχι, λουκ. Δούλεψε! Τι κάνεις φίλε? Αυτός είναι κακός ρε! Αφήγω να μπορώ! Περίμενε! Το βιβλίο που διαβάζει τον τελευταίο καιρό. Ο δολοφόνος είναι το μικρό αγοράκι. Τι? Όχι! Λέγε ρε πουτά! Κάτι βρωμάει εδώ. Δώσε και το σιγαρό! Τι, θέλετε κι άλλο? Τρούτ! Le pure finito! Le coq sportif.